Ρε κάθεται εκεί πέρα στην έδρα και δεν κάνει. Ζαφυροπούλα. Βασικά θα σε φωνάζουν Ζάφι όπως η καθαρίστρια. Βάιε. Τη μητούλα λίγο. Ρε πόζε ρε. Εδώ, να το ποζέρι με τη σκούφα. Πώς νιώθετε? Κουκλά. Πώς να μην φωνάζεις εμένα είπαμε? Εδώ το τάμπλετ μου δείτε, ωραία. Να ξέρεις αυτό είναι uploaded Facebook. Το ανεβάζει στο Facebook. Βίντεο είναι. Ναι ρε. Ρε βλάκα. Και τώρα βλέπετε τον Μιχάλη τον Ποζέρι που δεν θέλει να δει τον εαυτό του στο Facebook. Γαμώ, όχι το νερό! Όχι το νερό! Θα σε αφήσω έγκυο, Ω, εδώ, Τι πάτε μέσα. Πάει μέσα. Εδώ βλέπουμε έναν άντρα. Πάμε, θα τραβάω και βίντεο.